Α, εσείς. Άντε μια ώρα είχαμε και δάκρυ και μας βλέπει η γειτονιά ότι ήρθαμε στο δοσύλλογο. Πώς έτσι πρωινές, βρε κορίτσια. Αχ, αφήστε το κύριε Παυλάτε μου. Με ταραχή ξυπνήσαμε πρωινιάτικα. Δεν κάνει. Δεν παρακάμπτουμε έτσι τον αιρετό άρχοντα. Για ρίχτα ρε αιρετέ. Πρακτοράκο. Ναι. Έχουμε πρόβλημα στο μαγαζί. Κάτσε καλά, έτσι θα τα πούμε. Φέρτε τον καφέ και τα αρμόδια σκεύη. Α, καλά. Άμα είναι έτσι, ένα διπλό ουίσκι για μένα με 2 πάγους. Ευχαριστώ, θα το πάρω στο σαλόνι. Θα πείτε καμιά ώρα. Για άλλη μια φορά, Παυλάτε, το σύστημα μας φέρνει με την πλάτη στον τοίχο. Και άμα σου έχει μείνει λίγη τσίπα, βγάλει την κουκούλα σου και κάνε κάτι. Κινδυνεύουν οι ατομικές μας ελευθερίες, τα προσωπικά μας δεδομένα. Α, για τις κάμερες λέτε. Καλέ. Τι καλέ. Καλά, είναι αλήθεια ότι θα βάλουν κάμερες παντού στη φυλακή. Δυστυχώς καλέ, δυστυχώς. Ούτε εμένα μου αρέσει η ιδέα, αλλά ήταν απόφαση εκείνης της ΕΟΚΑΤΖΟΥΣ. Α, όταν σας τα έλεγα εγώ ότι την είχα κόψει για περίεργη, ήταν εμπαθής η Λιλίκα. Μας βρήκε λέει λίγο χύμα και θέλει να μας παρακολουθεί καθημερινά, μπας και μας κάνει νοικοκυρέους. Και όλες οι κασέτες θα πηγαίνουν κατευθείαν στην κοινότητα. Καλά, όλα αυτά το ουισκάκι δεν βλέπω. Έφτασε. Κύριε Παυλάτε, θα μας τα βλέπουν δηλαδή τώρα όλα από παντού. Εντελώς. Όλη η φυλακή θα γίνει live για τους γραφειοκράτες των Βρυξελών. Καλά, αυτό δεν το αφήσω πέραση έτσι. Θα συντάξω διάβημα. Θα κινητοποιήσω το μηχανισμό. Με ξέρουν καλά εμένα. Άιντε Ρούφα, το σκάτς και μη μιλάς. Δεν έχω να ρουφήξω τίποτα. Πάμε. Κάτσε καλά να πιούμε το καφέ. Σήκω καλέ. Έχω να κάνω 3 καταγγελίες, να συντάξω διάβημα και με 6 πεντικιούρ στις 5. Δεν θα προλάβω. Ο μάμψα, πάμε, λύσαξες. Συγγνώμη κύριε Παυλάτε, είναι νουτέρα βίρες. Κύριε Παυλάτε, ελάτε γρήγορα. Η φυλακή γέμισε κάτι άνδρες με κάτι κάμερες. Αχ, σκάσανε μύτη φασίστες. Κράτα με αλήθεια. Κράτα με. When you're walking, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a knife. Keep walking, keep talking. You can't escape. Keep sleeping, keep dreaming. It's a piece of cake. There is a camera, but don't you worry. There are some people who will care for you. There is somebody who controls the story, but there is nothing to do. There is a camera in every place, for everybody and for every face. There is a camera in outer space, so there is nothing to do. When you're moving, there's a camera. When you're grooving, there's a camera. When you're loving, there's a camera. When there's a knife. There is a camera in every place, for everybody and for every face. There is a camera in outer space, so there is nothing to do. There is a camera, but don't you worry. Έλα βρε Τζιέρι μου. Έλα βρε για βρε μου λίγο να με φίξει τα βουλάκι σου πουλάκι μου. Χαλιά έγινες βρε, πώς έγινες έτσι έλα. Μακριά σου λέω, δεν θέλω να βγω. Οσμάν! Άσε ήσυχο μπορεί το χριστιανό, μην κατέβω κάτω και γίνει το αποθανέτο η ψυχή μου με τα κατανοφίλων. Πού είσαι μπρε. Εδώ στην κάμερα 3. Για κάνε λίγο πιο δεξιά να σε βλέπω καλύτερα. Βρε αϊσίχτηρ. Εσείς κύριε Ζαφόλια, εσείς. Εμείς και εσείς. Μη μου τα κάνετε αυτά και με δαιμονίζουν οι άντρες με βιτριολική ατάκα. Από τη δουλειά ξέρετε, συνήθεια. Χαλίτσι, για κοίτα το πουλάκι. Όχι του ανθρώπου καλέ, εδώ πάνω στην κάμερα. Τι θέτε? Θέμε να μην ενοχλείς τον άνθρωπο, μην βγω από το monitor και σε στείλω ιστόπεδο αναπάρξεως. Α, κακή αρχή κάναμε. Μόνο κακή αρχή. Δεν μας φτάνουν οι μπάτσοι, οι τάνοι και οι κοπέλες. Τώρα θα έχουμε και κάλυψη σε ευρωπαϊκό δίκτυο. Να. Πώς θα τη βλέπω κομμουλές. Ποιο δώρε χαμένε. Και μη μιλάς προς τις κάμερες. Αφού δεν έχουν βάλει μικρόφωνα. Ναι, αλλά η κακουδάκη είναι χριστιανή, διαβάζει τα 1000. Έλα πάμε προς το γραφείο. Πήγαινε πρώτος και έρχομαι. Και έχουν και βάλει και παντού τη τύχη μου. Στα κελιά και στο σπίτι σου δεν έχει. Απ' έξω όμως έχει. Και όλες οι κινήσεις καταγράφονται. Πού θα τη δω εγώ το κερατό μου. Υπομονή, αγόρι μου, υπομονή. Πόση πια, πόση. Έτσι μου έρχεται να βάλω τα κλάματα. Ή να βάλω φωτιά στους τάβλους.
Αϊντε! Μαϊντέ! Στο καταφύγιο! Τώρα εμείς ξεχαρφωνόμαστε, θες να πεις. Σιγά μην μας πάρουν χαμπάρι και εδώ κάτω. Άρχισες πάλι τα σκυψίματα, Μπαρτζόκα! Για βγες έξω να σε βλέπω. Όταν στα έλεγα εγώ. Όχι, αυτό πάει πολύ. Ελεύθερη πολιορκημένη έχουμε καταντήσει πλέον. Τώρα να τη βλέπεις γιος. Πάρτε το χέρι σας από την κάμερα, κύριε Παρβλάτε. Μην κατέβω κάτω και γίνει του κυρίου Δεϊθάμεν. Και επίσης μην βρίζετε τα θεία. Μη σας αλλάξω τον Ανανία. Και εσύ ρε Κορομιλά. Κάνε λίγο κράτη στο λάδι. Απ' το χωριό σου το φέρνεις. Πώς πάει, κακουδάκι? Καλά, αλλά δεν ακούω τίποτα. Στον ήχο βρήκα να κάνουν οικονομία. Κινήσεις θέλουν να βλέπουνε. Πολύ έξυπνο εκ μέρους τους πες τους. Έτσι και τουρκοι το 21. Μας βλέπανε που το παίζαμε άνετοι, αλλά δεν ακούγανε τι λέγαμε και το φάγανε το λάβανε τον Καλαβρίτων στο Θουκύριε. Και δεν μου λες, βλέπουμε παντού. Εκτός από τα διαμερίσματα της κυρίας Ντάνου, έχουμε τον απόλυτο έλεγχο της φυλακής. Ναι. Μιχαήλ! Μην κοπροσκυλάς, μωρή! Στα σκουπίδια σου γρήγορα! Πάρε κελιά, ρε λιγούρι! Φύγε οι κάμερες. Καλά κάνε ότι τσακωνόμαστε. Εντάξει. Μου λείψες γαμότο μου, θέλω σε δω. Κι εγώ! Σου έχω γράψει ένα γράμμα. Θα προσπαθήσω να στο δώσω το απόγευμα. Καλά, θα περάσω από το κελί να το πάρω. Τρελάθηκες! Όχι, αλλά έχω οργανώσει κάτι και εσύ, ό,τι και να γίνει, θα πρέπει να μείνεις καρφωμένη στο κελί σου. Σ' αγαπάω! Κι εγώ σ' αγαπάω. Τι κάνουν πάλι αυτοί εκεί? Πλακώνονται ως συνήθως. Για να μην ξεχνιούνται. Μα να μην μπορούν να τα βρουν επιτέλους αυτοί δυο. Μας έχουν σπάσει τα νεύρα. Έλα, φτύς το κουκούτσι να τελειώνουμε. Άμα δεν υπάρχει σημεία. Σας παρακαλώ, κάντε λίγο πιο γρήγορα, συντομεύετε. Έτσι να μου μιλάς άγρια να φτιάχνουμε. Μα τι έγινε, κύριε Παυλάτο, γιατί δεν βγάζουμε έξω τέτοια ώρα? Ήρθαν κάτι πληροφορίες από τη Γενική Ασφάλεια ότι μπήκαν μέσα στη φυλακή ναρκωτικές ουσίες και πρέπει να ψάξουμε εξονυχιστικά. Πιο γρήγορα, κύριε μου, πιο γρήγορα. Έλα, μην χαργετιζόμαστε. Δεν πάμε όλο το βράδυ στις σκάλες. Σιγά καλά, φοράω τα παπούτσια μου. Τα φοράς καθοδόν. Δεν θα περιμένουν σε σένα οι έρευνες. Και εσείς Καρμούτσου, σβέλτα. Ακουμπάτσε, δεν θα βγάλεις τα φασιστικά σου από Αθηνά πάνω στο βασανισμένο κορμί του προλεταριάτου. Ξηγηθήκαμε. Καρμούτσο. Έλα μου. Σκάσε στη μόση προχώρη. Εντάξει. Γιατί άμα μου το ζητάς ευγενικά, θα στο δίνω. Πάρω Μπαρτζόκα. Άιτε μια ώρα. Τι έγινε, κοπελιές, γιατί μας βγάζουν από τα κελιά μας? Για ναρκωτικά λένε ψάχνουνε. Ποιος τους ξέρει? Όχι, Παναγία μου, ναρκωτικά στη φυλακή, αυτό δεν θα τεντέξω. Και ναρκωτικά να πάτε στη Σαλιέρη. Μαμακαγκάρι, κουλώνα. Κουλώνα, είμαστε γιατροί εμείς. Έτσι μας τα δίνουνε και τα πετάμε. Είμαστε κυρίες εμείς. Καλά σας λέει. Εμείς είμαστε δεξιάς και είμαστε κυρίες με τα γέρ. Στις παρακατηρούς του Πασόκ να πάτε να ψάξετε που τα έχουν στη διακίνηση. Τι δουλειά έχουμε εμείς, μωρή μου. Φάμε την πρέζα. Σε μένα μιλάς, αγάπη μου, που ξέρω. Έχετε χώσει τον κοσμάκι στα ναρκωτικά και τον έχετε στη μαστούρα για να μην καταλαβαίνει τι του κάνετε. Εμείς, αγάπη μου, συνεχίσαμε αυτό που ξεκινήσατε εσείς. Από τότε που μας πουλάγατε τα χασίσια για να μην δούμε ότι μας πουλήσατε στους Αμερικάνους. Μπαρτζόκα. Χαρά μου. Πάρε μια ανοιχτή κάναβη. Έλα, τρελοκαμπέρες! Κόφτε το καρασιλαμά, μην έρθω και σας ψάλω τη ζωή εν τάφο. Έλα, τα πάμε. Έλα, προχωράτε. Έλα, πάμε. Παιδάκι μου, θα σκοτωθείς και αργούμε στα κελιά όπως σας τα μοίρασα. Και δεν θα βγείτε αν δεν ξετυπώσετε τουλάχιστον 2 κιλά κόκα και 5 κιλά ηρωίνη. Κύριε Παυλάτη, να ρωτήσω κάτι. Τι είναι πάλι, δεν κανέναν? Τα ναρκωτικά πώς είναι? Δεν θα το πιάσω στα χέρια μου αυτόν που σου βάλει το λάδι. Όχι καλέ, ρωτάω αν είναι υγρό, στερεό ή αέριο. Άσε με, πουλάκι μου, να πάω να βρω κι εγώ την πρέζα μου, να τελειώνω επιτέλους. Κύριε Παυλάτη, δεν κουράζεστε. Θα ψάξω εγώ στο κελί. Όχι. Το κελί ένα, ως το πλέον ύποπτο, θα το ψάξω προσωπικά εγώ. Μέσα. Μιχαήλ, σακίσω που κι αν είσαι στο εντευτήριο. Τι είναι πάλι? Τίποτα, καλέ.
Απλώς η κάμερα στο εντευκτήριο κατέγραψε την απουσία της Μιχαήλ. Δεν σε πιστεύω. Με βλέπεις? Όχι, για να μην λες ότι δεν με βλέπεις. Ούτε το κουτάλι μπορώ να κρατήσω από το τρέμουλο. Χάλια τα νεύρα μου. Και όλα αυτά από τις κάμερες. Ήθελα να ξέρω αυτοί εκεί πάνω στην κοινότητα. Δεν έχουν άλλη δουλειά να κάνουν παρά να κάθονται και να χαζεύουν 30 μαλάκες να μην κάνουν τίποτα. Ρώτα όσους βλέπουν reality, τι να σου πω εγώ. Με τη δίκη τι γίνεται? Εντάξει, προχωράμε πολύ καλά. Μόνο που θέλω να πείσεις τη Μιχαήλ να μου δώσει μια ειλικρινή κατάθεση για το φόνο. Εντάξει. Ήρεμα. Όχι, γιατί στα λέω και δεν με πιστεύεις. Τη δίκη, γρήγορα, τη δίκη, γιατί με χάνετε. Έλα, προχωράτε. Τι έγινε πάλι, κυρία Κακουδάκη? Εδώ η κάμερα συνέλαβε στους Ντουτσιέρες, την Πακόλα και τη Σαλιέρη να κάνουν άσεμνες χειρονομίες. Non è vero, non ho fatto niente. Αυτό τρελό μπακόλα πιάνει εμένα παντού. Κέρια παντού, signor Pavlato. Τι ακούω, τρελό μπακόλα? Κλασική μουσική κατά από σε κόβω. Χιούμορ. Γιατί το δικό σας είναι καλύτερο. Τίποτα καλέ. Από εδώ το μωρό μου έκανε το πανάκι του, του πέσε το σαπουνάκι, έσκυψα να το μαζέψω για να μην γλιστρήσει και μετά λένε ότι στις φυλακές μας δεν προσέχουμε τους οικονομικούς μετανάστες. Κατάλαβα. Λοιπόν, μπακόλα δρόμο. Και εμείς εδώ να ξαναπλησιάσει τη Σαλιέρη. Εξηγηθήκαμε? Grazie. Έλα! Δρόμο, γκουνιώτες και βυζιτούδες! Άιντε, προχωράτε! Και έχω αφήσει μόνο τους τα monitors! Να κάτι τα ασχολούμαστε. Απ' όλα έχει ο Μπαξές, Ναι, και μάλιστα πρέπει να κάνουμε κάτι, γιατί στην ανθοκομική του Μαΐου πρέπει να παρουσιάσουμε έργο. Δηλαδή? Η ΕΟΚΑΤΖΟΥ το είπε καθαρά. Το πρόγραμμα αυτοδιαχείρισης της φυλακής έχει μείνει πίσω. Και άμα δεν αρχίσει αμέσως, θα πάει κάθε κατεργάρι στον πάγκο του. Με το καλαθάκι μου στο χέρι ξεκινώ ένα μεσημέρι απ' το χωριό. Τραγουδούσα με χαρά και κέφι και στη χώρα με περίμενε η ξαδέρφη η Μαριό. Αχ, ωραίο μου μικρό μου καλαθάκι που σε είχε εγώ μη βρέξει και μη στάξει. Σε ρημάξανε, σε σπάσανε πόπο. Αχ, του μπαμπά και της μαμάς πώς θα το πω. Καλημέρα σας, κύριε Χόφμαν. Μισό. Κάνω τα τελευταία μέτρα από το τελευταίο χιλιόμετρο και είμαι όλος δικό σας, μεταφορικά βέβαια. Πόσα χιλιόμετρα κάνετε? Μα ένα φυσικά, δεν είμαι και πλεονέκτης. Αλλά τι τα θέλετε, με κουράζει, το τζόκιν πολύ με κουράζει. Από αύριο ξαναρχίζω τη Μονόπολη. Ταιριάζει περισσότερο στο σωματότυπό μου. Αλλά κάτι λέγαμε, τι λέγαμε. Ο κύριος Παυλάτος, κύριε Χόφμαν, σας έφερε να υπογράψετε την αίτηση για την άδεια λειτουργίας του νέου ραδιοφωνικού σταθμού των φυλακών. Πάρα πολύ ωραία. Θα υπογράψετε? Δυστυχώς όχι. Γιατί? Ξέρετε, επειδή έχω διάσημη υπογραφή, δεν τη χρησιμοποιώ ποτέ. Δεν θα καταντήσω εγώ δηλαδή σαν εκείνον τον ξυπασμένο τον Yves Saint Laurent που όταν βρει ένα ρούχο τσακ κοτσάρει από κάτω την υπογραφή του. Άρη, υπόγραψε σε παρακαλώ αντί μου με ό,τι όνομα θες. Μα τι λέτε τώρα, κύριε Χόφμαν, είμαστε σοβαροί? Σε παρακαλώ, Άρη, ποτέ δεν είμαστε σοβαροί αν θυμάσαι. Βάλε. Το βρήκα. Βάλε Κωνσταντίνος de Γκρέτσια. Έτσι, άμα γίνει κάτι θα βρει αυτό στον πελάτη και εγώ θα χαρώ πάρα πολύ. Λίλα. Υπογράφουμε τώρα. Λίλα. Καλώς. Άντε και καλή αρχή. Επιτέλους. Ραδιόφωνο στους Σταύρους της Ερία Ζαΐμου. Και από εμένα ό,τι χρειαστείτε. Έχω στο υπόγειο 12.000 δίσκους σφραγισμένους από το 1966 έως το 1971. Και πώς βρεθήκατε με τόσους δίσκους? Δεν ξέρετε την ιστορία? Όχι. Η μαμά το 1966 είχε ερωτευτεί ένα κύριο. Τώρα ο Μαρκεζίνης ήταν, ο Τζίμις Μακούλης ήταν, θα σας γελάσω. Και επειδή ήθελε να το εφερώνει σε όποιο μέρος της Ελλάδος και αν βρισκόταν τραγούδια, έφτιαξε ένα ραδιομέγαρο που το έλεγε να δείτε, νομίζω, ΕΙΡ. Αλήθεια, Βαρελίλα, τι απέγινε αυτή η επιχείρηση? Καλά σας χαιρετάει. Έλα τα πηγαδάκια, ήρθε ο κουβάς στην αίθουσα. Τι θα γίνει ρε πρακτοράκο με το Big Brother που μας κουβάλισες εδώ μέσα? Και τι είναι σκαρμούτσου, τι νομίζεις, ότι εμένα με διασκεδάζεις να έχω ένα φακό συνέχεια πάνω από το κεφάλι μου? Άντε μην τα θυμάμαι τώρα και τα σπάσω όλα. Άμα δεν κάνετε ύποπτα, δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Αφήστε που είναι και ασύμφορο. 5 ρούχα ράβω από χθες και δεν μου φτάνουν. Τι σχέση έχουν τώρα τα ρούχα με τις κάμερες? Ναι, σωστά. Εσείς λείπατε Γαλλία και δεν ξέρετε. Καλέ, πώς θα βγαίνουμε συνεχώς στο γυαλί με τα ίδια ρούχα? Τι θα πούνε στις Βρυξέλλες, ότι δεν έχουμε? Μαζάκα, βάλε πίσω τα τσιγάρα στην τσάρα της Μπούρνοβα. Ας τα τσιγάρα κάτω, μωρή. Τα βλέπετε? Εδώ το σύστημα και ο ρόλος του. Να σπέρνει τη διχόνοια στο εργατικό κίνημα και να μην τα αφήνει συσπηρωμένο να οργανώσει την πάλη του. Τι σου φταίει, μωρή, το σύστημα, αν η Βαζάκα έχει το χούι να σου φρώνει? Θα μιλήσω μαζί σου, πλανημένη αστή. Βαζάκα, παιδί μου, τσάκα ένα τα δικά μου τσιγάρα. Καλέ, τι τσιγάρα είναι αυτά? Πρόσικα φυσικά. Μου τα έστειλε ο σύντροφος, ο Παναγιώτης. Ο Παπαγεωργόπουλος. Ο Παπαγεωργόπουλος, ρε εσύ. Απ' τη Ρωσία! Κατάλαβα ποιον λες. Και τώρα να κάνω μια παρένθεση με τις κάμερες, γιατί θέλω να σας ανακοινώσω ότι εντός των ημερών ξεκινάει ο πειραματικός ραδιοφωνικός σταθμός της φυλακής μου. Μπράβο ρε κοπελιές! Θα έρθουν επιτέλους άντρες στη φυλακή!
που φυσικά θα το λειτουργήσετε εσείς. Όχι ρε πούτη μου, την τύχη μου, την Ερτζιανή. Μα τι λέτε τώρα κύριε Παυλάτη μου, που ξέρουμε εμείς από ραδιόφωνο. Ρεζίλι των σκυλιών θα γίνουμε. Μια χαρά θα τα πάτε. Τώρα, την οργάνωση και την ευθύνη του σταθμού θα την αναλάβει λόγω πρώτερης εμπειρίας η κυρία Μιχαήλ. Πες το μας κι αυτό. Καλά. Άμα δείτε ακροαματικότητες με το ακριβό μου τη θέση που θα βάζει, εγώ θα το βάψω κόκκινο εγκαυματί. Γιατί ρε, τι ζόρι τραβάς με την πρωτοψάλτη. Τα βλέπετε, για φούντο το πάμε. Κύριε Παυλάτε. Παρακαλώ. Εγώ μπορώ να πάρω μια εκπομπή με τη Σαλιέρη για τα προβλήματα των σχέσεων των γυναικών με τις άλλες γυναίκες. Σε υπάτσα. Όλες θα πάρετε εκπομπή, όλες. Είναι ευκαιρία να βγάλετε τα αποθυμένα σας, να βάλετε μουσικές που αγαπάτε και να έρθετε σε επαφή με τον κόσμο. Θα έρθουμε. Άσε που είναι ευκαιρία να βγάλουμε κανένα φράγκο από τις διαφημίσεις, αν σπάσει ο διάλογος στο ποδάρι του. Η Πριοβόλου που πήγε. Πριοβόλου, άσε κάτω το γατί, μη σου πάρει ο διάλογος στο κεφάλι. Λοιπόν, κοριτσιά, βρήκα 3 τίτλους για την εκπομπή μου. Περιμένω αντιδράσεις. Για πες. Τα γκαζάκια δεν είναι μόνο για καφέ. Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, προχωράω στο επόμενο. Η λύση είναι μία. Τώρα, σύνορα με την Ουγγαρία. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν πειράζει, κοριτσιά, δεν πειράζει. Καλά, άμα σας πω το τρίτο, θα σας αφήσω άπονους. Στον τόπο! Γεια σας. Φτούξε ελευθερία. Μας άφησες τα αρχηγεία. Κοριτσιά, σίγουρη και ρέα, σε εξάρχεια, κοκκινιά, μπραχάμι, μη σας πω και σε μερικά περίπτερα στην Εκάλη. Σίγουρη. Ρε Πρόεδρε, δεν μας είπες τελικά. Εσείς αριστερά μπαίνοντας ή αριστερά βγαίνοντας. Μη φτύνεις, μωρό μου. Τι κάνετε, κύριε Παυλάτε μου? Καλά, εσύ κοπέλια. Τι να κάνω εγώ, κύριε Παυλάτε μου? Θα ήθελα να βγω έξω, να χτυπήσω με το αυτοκίνητο όλους τους ερωτευμένους, αλλά κατά τα άλλα καλά. Πάντα στα δέντρα, πάντα. Κύριε Παυλάτε, ναι. Διάβαζα μία έρευνα. Τι έρευνα? Μία έρευνα η οποία λέει, τι λέει? Ότι το βασικό, λέει, κοινό του ραδιοφώνου είναι οι άντρες εργένιδες. Αυτό λέει. Μπορώ να έχω κι εγώ μία εκπομπή, την τύχη μου, τη ραδιοφωνική? Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Ναι. Πώς θα χάσω την παρθενιά μου? Στη Μιχαήλ. Μιχαήλ, έλα. Θέλω να κάνω μία εκπομπή. Τίτλο έχεις? Βέβαια, άκου. Εγώ της αγάπης στη δουλειά μ' αρέσει να την κάνω. Παρόλο που κουράζομαι και που λεφτά δεν βγάνω. Πώς σου φαίνεται? Καλά, αριστούργημα. Μισό, επανέρχομαι. Οκ, κοπελιά, κάνε τη δουλειά σου. Προσέχετε, δεσποινείς, προσέχετε. Συγχωρείτε, δεν σας είδα, συγγνώμη. Με συγχωρείτε, αλλά δεν τι κάνουμε τώρα, χάλια. Ενημερώθηκα τώρα, τι να κάνω, με συγχωρείτε πάρα πολύ, με συγχωρείτε. Αναγκαθείτε ολόκληρος. Λοιπόν, εντάξει για αύριο το μεσημέρι, Ναι, αλλά είναι σίγουρο ότι δεν θα μας δει κανείς. Να μην δίνουμε και δικαιώματα. Ναι, μάνα μου, ναι. Η Ντάνου δεν θα γυρίσει πριν από μια εβδομάδα από το Λονδίνο που έχει πάει για την εγχείρησή της. Και στο γραφείο δεν υπάρχουν και κάμερες. Δεν υπάρχουν. Ναι, κύριε Αντάνου, μάλιστα την έβαλα την κάμερα, ναι. Όχι, κανείς δεν το ξέρει. Μείνετε ήσυχοι. Παιδιά, είμαστε τώρα. Όποιος δει και όποιος βγει θα καταγραφεί. Ναι, μείνετε ήσυχοι. Μην ανησυχείτε καθόλου. Όπως τα ξέρετε. Ναι. Α, δεν σας είπα. Αύριο το πρωί ξεκινάει στη φυλακή και ραδιοφωνικό σταθμός. Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Ακούτε το ραδιοφωνικό σταθμό Εριέτα Ζαΐμι FM που εκπέμπει μέσα από τις φυλακές Καλάμου. Στο μικρόφωνο η Μελίτα Μιχαήλ, στην κονσόλα του ήχου ο Κανέλος Κατσιφάρας. Καλημέρα σας. Και δίπλα μου
η πρόεδρος των κρατουμένων, κυρία Μέρη Σκαρμούτσου. Αγωνίστριες και αγωνιστές των FM. Η ώρα στο σταθμό μας είναι 11. Στους υπόλοιπους σταθμούς δεν ξέρω. Δεν συμπάρετε στο μικρόφωνο. Ούτε εγώ δεν λέω τέτοια. Όρμα. Περίμενε, το έχω. Μπολσεβίκοι και Μπολσεβίκες, σας στέλνω τους αγωνιστικούς μου χαιρετισμούς με την υπόσχεση ότι μια μέρα, τώρα κοντά, η γη θα γίνει κόκκινη. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ την πρόεδρο. Από αυτό το μικρόφωνο χαιρετίζω επίσης μαζικά την παρέα από την Κούβα, τον Μάκη τον Αξίριστο, τον Τάσο τον Πουγά, τον Μαύρο Πίτα από τη Λιμνούπολη, ξέρει αυτός, την αλήθεια, το Σαρδανάπαλο, που τους αφιερώνω το ένα αστέρι πέφτει, φιλιά και στη μάνα μου στο πείδημα της κυράς. Μπους, τζους, αλόχα συντρόφια! Και τώρα η ώρα για το πρώτο μας τραγούδι. Το δικό σου πεπρωμένο είναι να είμαστε μαζί. Μια ζωή Αφιερωμένο σε έναν άνθρωπο που δίνει στο φίλο των ανδρών καλό όνομα. Αυτό το τραγούδι το ζήτησα ειδικά για σας. Γιατί το δικό σου πεπρωμένο είναι να είμαστε μαζί. Ναι. Γι' αυτό ακούστε το και χαρείτε το μέχρι εκεί τη στιγμή. Ακόμα πιο πολύ. Μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη. Σε πιάσα με τα φιλιά μου. Έλα εδώ ψυχή μου, έλα εδώ νταρντάνα μου. Καλέ, βάσει καλά σας, χταπόδι είστε, αναχαθείτε. Έλα εδώ, έλα εδώ και δεν έχουμε χρόνο. Γδίσου, έλα και είμαι σκαστός από τα μόνιτορ. Σιγά καλέ με το μαλακό. Και έχω και καιρό να κάνω πρόβα. Κύριε Πατσινίλα, επίγον over. Μα που να σου πει το over ο παπάς σ' αυτή παλιό στραβάδι. Σηκώστε το καλέ, περιμένω εγώ. Άστον αυτόν και έλα να σου δείξω εγώ από που βγαίνει το... Είναι χρόνης, είναι καλό. Κύριε Πατσινίλα, δεν σας βρίσκω. Over. Πάω στο γραφείο της κυρίας Ντάνου. Over. Με συγχωρείς βρε Λιλίκα μου, με καλεί το καθήκον, Αλίμονο καλέ. Εσύ τι θα κάνεις τώρα? Εγώ τώρα? Ναι. Εγώ τώρα θα πάω στο κελί μου να φάω τα στριγκ μου κατά ύφη. Τι γίνεται, Κανέλο, πώς πάνε τα πράγματα? Σπάσαν τα τηλέφωνα. Είχαμε κιόλας τηλέφωνα. Όχι, κάτω πέσαν και σπάσαν. Ορίστε, 2 από αυτά γίνανε κομμάτια. Αχ, βρε Κανέλο, να μην σε χτυπούσε το ρεύμα όταν ήσουν στην κούνια. Τι καλά που θα ήταν. Πείτε το ψέματα και η μάνα μου το ίδιο λέει. Κύριε Παυλάτο, σας παρακαλώ να μιλάτε καλύτερα στον ηχολήπτη μου. Σας παρακαλώ, δεσποινείς μου, που θα μου πείτε για πώς θα μιλάω. Εγώ στο εντευτήριο πήγαινα και πέρασα από εδώ να δω πώς πάνε τα πράγματα. Και τώρα ξαναπάω στο εντευτήριο. Καλημέρα σας. Στα τσακίδια. Κανελό, όποτε είσαι έτοιμος, πες μου πάμε. Είμαι παντρεμένος, κυρία Οικονόμου. Βρε, άνοιξε το μικρόφωνο, ρε χαζέ. Ναι. Πού το έχω? Πάμε. Φίλες και φίλοι, καλό σας μεσημέρι. Σε μια εποχή όπου τα μικρόφωνα έχουν δοθεί σε όλους τους ατάλαντους, αλλά κυρίως τις άφωνες και ατάλαντες, σε μια εποχή που κάνει εξώφυλλα η πάσα μία τυχαία, σε μια εποχή που έχουν λυσάξει όλες να μιμούνται τη μία και μοναδική, υπάρχει μια γυναίκα που σαν ήλιος φωτίζει τα πάντα και σαν ήλιος θα τις κάψει όλες.
Φίλες και φίλοι, είμαι η Ελλάδα Οικονόμου από τον Εριέτα Ζαΐμι FM και από την εκπομπή «Η ώρα της Άννας», όπου θα ακούτε αποκλειστικά και μόνο τραγούδια της θεάς Άννας Βύση και θα ενημερώνεστε για τα νέα της μεγάλης ντίβας. Πάμε το πρώτο τραγούδι. Όσο έχω φωνή, θα στο τραγουδά. Μπράβο κύριε Παυλάκο. Εγώ παράτησα τη δουλειά μου που μου είπατε ότι θα με μάθετε μπιλιάρδο και εσείς παίζετε εδώ με το πατρινό καρνάβαλο. Άκου να σου πω αγάπη μου. Τι αγάπη μου, άντε μάρι θα μου πεις κιόλα. Κύριε Παυλάκο μου πήρε το παλούκι μου. Χίλια συγγνώμη Βρελίλικα μου, αλλά της το είχα τάξει. Ποιο? Το να της μάθω μπιλιάρδο Βρελίλικα. Ποιο? Έχουμε εμείς, έχουμε να της μάθω μπιλιάρδο. Όλες, όσες θέλουμε. Μάλιστα. Ναι. Αρχικός σκοπός του παιχνιδιού μας είναι να χτυπήσουμε με αυτή τη βαλίτσα μια από τις άλλες βαλίτσες, τις δικές μας όμως τις βαλίτσες, για να τις βάλουμε μέσα σε μια από τις τριμπούλες. Οι τριμπούλες! Και για να πετύχουμε αυτό το στόχο μας, χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το μαρκουτσάκι. Μαρκουτσάκι, πώς το λέμε? Που επίσημα όπως το λέμε στέκα. Α, έτσι το λέμε τώρα. Μετά, παίρνουμε θέση, στρατάμε πολύ σταθερά τη στέκα μας. Βρε Γάβουλη, τι έλεγα, να σου πω βρε παιδάκι μου. Δεν πετάγεσαι, με συγχωρείς κιόλα μέχρι τον γάλαμο να μου πάρεις ένα κουτί πουράκια. Ευχαρίστως. Πουράτσια κάλαμος, πουράτσια κάλαμος, πουράτσια κάλαμος, πουράτσια κάλαμος, πουράτσια κάλαμος. Λέγε. Λοιπόν, έκλεψα από τη Σκαρμούτσου. Άξιλε, αυτό το σχεδιάγραμμα της φυλακής. Μπράβο. Θα δούμε τώρα που δεν υπάρχουν κάμερες, θα στη βρούμε καμιά μοναχική καβάτζα. Καλά εσύ, για να ξεμουδιάζεις τώρα να αρχίσεις να κάνεις νηφιφή. Ναι, ξέρεις όμως, άμα θέλετε να βρεθείτε έστω και για ένα λεπτό μόνοι, κάτι πρέπει να σκαρπιστούμε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Κύριε Παυλάτο. Και όπως είπαμε, Μαντζόκα μου, το σημαντικό στις πρώτες βοήθειες είναι να έχει ο ασθενής μας πολύ ελεύθερο αέρα. Μετά, σηκώνουμε έτσι σιγά το κεφάλι. Τι είναι ρε Συγγνώμη κύριε Παυλάτε, μπορώ να σας πω κάτι μισό λεπτό? Έχουμε παιδί μου, έχουμε. Και εσείς κυρία Μπαρτζόκα στο μεταξύ εξασκηθείτε με τη συγκρατούμενη σας βαρυπινίτσα στο φιλί της ζωής. Μα μάλιστα κύριε Παυλάτο, δεν θα στήσει. Λέγε παιδί μου. Να, θα ήθελα, αν δεν σας δημιουργώ πρόβλημα, να μ' αφήνατε να κάνω κι εγώ μια εκπομπή, μια ώρα εκεί πέρα τη βδομάδα. Βεβαίως και με μεγάλη μας χαρά. Τιμή μου να αγκαλιάζουν και οι διοικητικοί υπαλλήλοι τα project μου. Τράβα τώρα παιδί μου, τράβα. Άντε πήγαινε γιατί έχω αφήσει στη μέση και ένα φιλί ζωής. Άντε, καλή εκπομπή. Ευχαριστώ κοπελιά. Και μη σε νοιάζει. Ξεκινάς και με μεγάλα ποσοστά. Τόση ώρα με την ονά μου όλη η Αθήνα άκουγε. Έλα, Κολεσίδου. Είμαστε στον αέρα. Γεια σας παρακαλώ. Είμαι η Κέτη Κολεσίδου Γκιούλμπαμπα. Κατηγορούμενη για φόνο που δεν έχω κάνει και ιδιοκτήτρια του γραφείου τελετών, η μόνη απάντηση του βίου. Τι λες στους ανθρώπους? Να μην ξέρουν ποιο βάζουν στο σπίτι τους. Στον ήχο ο Κανέλος Κατσιφάρας. Γεια σας και πάλι φίλοι. Στην τηλεφωνική μας γραμμή η Ζουζού Ντελαμέ. Καλημέρα. Καλησπέρα είναι κοπελιά, χαμένα τα έχεις. Καλησπέρα. Και ακούτε την εκπομπή «Αυτός που περιμένω». Μία εκπομπή που έχει σκοπό να σπάσει το μύθο ότι φταίει το αρμόδιο Υπουργείο και το κράτος που δεν έχουμε εγκόμενο. Το κρεβάτι μας, φίλοι μας και φίλοι μας, είναι μας στα χέρια μας. Τι λες ρε, θα μας κόψουνε. Χαίστηκα και με τον παρτόν. Η εκπομπή «Αυτός που περιμένω» έχει όνειρο δικό μου, φίλες και φίλοι, να γίνω σαν τα τσάρτς. Κάθε εβδομάδα και μία νέα είσοδο. Σύνθημά μας. Κάνε μας καλά, άγνωστε φίλε, με αναλογίες 95, 60, 70. Εσύ αυτό δεν είναι αναλογίες, το υπεραστικό δράμας είναι. Φίλε ακροατή, αν έχεις τέτοιες αναλογίες ή αν έχεις κάποιο φίλο με τέτοιες αναλογίες, ο Ευρών αμυφθήσεται. Πάμε το πρώτο τραγούδι. Αυτός που περιμένω δεν θα έρθει από τα αστέρια και θα είναι τα δυο του χέρια γεμάτα χώματα. Αυτός που περιμένω. Εδώ στο δρομοκήπιο. Την ώρα της αλλαγής της βάρδιας δεν το πιάνει τίποτα. Και σε αυτό το σημείο δεν φτάνει η κάμερα. Άντε ξεκολλήστε. Άντε, μην το πάω το εγκεφαλικό. Τώρα, επειδή μίλησε η άνοιξη στα ιστρογόνα σας. Μιχαήλ! Παναγία μου! Τι έκανες μωρή στην κάμερα και βλέπω συνεχώς άσπρο? Συγγνώμη κυρία Καπουδάκια, αλλά την καθάριζα και αφηρημένη όπως ήμουν ξέχασα το πανάκι πάνω. Κύριε Παυλάτο, μπορείτε να μου το πιάσετε γιατί είστε πιο ψηλός?
Σας παρακαλώ, Δεσποινής μου, άκουσε εκεί που θα σας το πιάσω, κοντζαμάν διευθυντής, και θα κάνω σας απόλυτη στην αγκαρία. Ντροπή σας και μόνο που το σκεφτήκατε. Πες και εσύ, Παυλή. Καλά σου λέει, μωρή. Ακούω να στο πιάσει. Δεν τρέπεσαι. Κοντζαμάν διευθυντής. Δεν σέβεσαι λιγάκι. Βρωμόσκυλο. Άναγα δεις από εδώ. Τι με κοιτάς, μωρή. Κουνήσου. Κουνήσου. Εδώ σου μιλάω. Στην κάμερα γρήγορα. Σε διάντροπη. Καλημέρα σας, κύριε Παυλάτε. Για να λέτε καλημέρα εσείς κάτι θα θέλετε. Ναι, θα ήθελα να κάνω μια χριστιανική εκπομπή. Μπας και φέρω τις μουλάρες στον ίδιο δρόμο. Μη και σώσω καμιά ψυχή. Ευχαρίστως. Κάτι άλλο? Ξέρετε, έψαξα στη δισκοθήκη που φτιάξατε, αλλά δεν βρήκα εκκλησιαστική μουσική. Εντάξει βέβαια, έχω 120 κασέτες με ομιλίες Χριστόδουλου. Όχι ξηρού, φαντάζομαι. Κοίταξε. Σε γλύφα για να μου δώσει την εκπομπή, αλλά μην με γονατίζεις. Sorry. Έχω και κάτι καλίνικους και κάτι... κύριε Παυλάτο, κύριε Παυλάτο. Και κάτι παρακλήσεις αγνώστων ιερέων που ανεβαίνουν αργά, αλλά σταθερά στο top 10. Αλλά να σας πω, τι θέλει και λίγο τη μουσικούλα του, να γίνει έτσι πιο πιασάρικο. Καταλαβαίνετε τώρα. Γιατί ακόμα και ο Θεός δεν πάει στεγνός κάτω. Οπωσδήποτε δεν το συζητούμε. Σκαρμούτσου, άσε κάτω τον τοίχο, μη κατέβω και σε βάψω με το αίμα σου. Συγγνώμη, κύριε Παυλάτε, και κάνε κάτι έτσι να έχει ένα χαλί η εκπομπή. Και μην πείτε παπαριά, μουσικό χαλί εννοώ. Και πάλι με συγχωρείτε τώρα, συγγνώμη. Σκαρμούτσου, σε έσκησα! Κατέβα, μπορεί! Καθίστε τα παγιά! Φύγε, μωράκια! Φύγε! Κατέβα κάτω! Κατέβα! Άσω στα χέρια μου! Έλα, καθίς! Προμόσκυλο! Έλα, μωρή! Έλα! Έλα! Αφιέρωση σε ένα άντρα που αν είχα γνωρίσει πρίμα, tutto sarebbe diverso. Όλα τα ήταν διαφορετικά. Io sono ti amo, in fondo un uomo che non ha freddo nel cuore nel letto, comando io ma. Όχι καλέ, αυτός είναι το νούμερο 3, τον μπέρδεψες με το 2. Εκείνος είναι της πιο μπρούτος. Ναι, πολύ βαρβάτος, ναι. Καλή κι άλλος δεν πάει πίσω. Περίμενε. Κύριε Ζαφόλια μου. Κυρία Καλίτσου μου. Αχ, αυτά τα μου ακούγονται τόσο ρεθιστικά από το στόμα σας. Ναι, τι να σας πω τώρα. Η τελική γλώσσα του έρωτα. Παρακαλώ. Το τι άμμο, λέω. Εγώ το ζήτησα από την Ιταλίδα τη Βυζιτού γιατί ήξερα πως θα σας συναντούσα. Ναι. Είδατε που έχω αρχίσει να σας νιώθω. Μήπως είναι η σειρά σας να αρχίσετε να με νιώθετε κι εσείς? Grazie, Canello, sei stato molto gentile. Και παντρεμένος. Non mi importa. Την πόρτα! Το είδες αυτό? Τι σου κάνει το πόστο, Καλά είναι τη δύναμη αφροδισιακή. Έλα, βγαίνεις. Ρε, Κανέλο, για να μην φανώ ψώνιο, για παρουσίασε με εσύ. Καλά, έτοιμος? Ναι. Και τώρα, φίλες και φίλοι, η εκπομπή του Τεό Ταλαμάγκα, μια ώρα με νέους καλλιτέχνες. Καλημέρα σας. Είμαι ο Τεό Ταλαμάγκας και από αυτή την εκπομπή θα παρουσιάζουμε νέους καλλιτέχνες από το χώρο του τραγουδιού. Και επειδή προς στιγμή δεν έχουμε άλλους νέους καλλιτέχνες, αναγκαστικά σας παρουσιάζω τον εαυτό μου. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived, and I thank God I'm alive.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby, and if it's quite a light, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down and pray. I need you, baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. Τι γίνεται? Τι να γίνει τις κάμερες μου μέσα. 5 μέρες τώρα και δεν βρεθήκαμε καθόλου. Ένα μέρος βρήκαμε, το θερμοκήπιο, και πέσαμε πάνω στο φεστιβάλ της ΚΝΕ. Του παλιού καιρού. Σου έφερα κάτι χαρτιά της δικογραφίας. Α, ευχαριστώ. Ο πρόεδρος πώς είναι? Α, στο παράλληλο σύμπαν του. Τον θέλω να μου εγκρίνει ένα έκτακτο τιμολόγιο. Τώρα δεν μπορεί, είναι στον αέρα. Πάλι. Άμα απ' όλα, γλυκά μου άμα απ' όλα, πανέμορφη μικρούλα Μεξικάνα. Άμα απ' όλα, γλυκά μου άμα απ' όλα, με τσάκισαν τα μάτια σου τα πλάνα. Άμα απ' όλα, το έρωτα τραγούδι, του κόσμου εσύ λουλούδι, ερωτικό. Άμα απ' όλα, άμα απ' όλα, ζωντανεύεις τα όνειρά μου όλα. Μπράβο, μπράβο κύριε Πρόεδρε, μπράβο. Δεν το βρήκες στο εσπέσιο? Έτσι ακριβώς το βρήκα. Μπράβο λοιπόν. Πάρε 10 χρυσές λίρες για την ειλικρινιά σου. Αντίο σας κυρίες μου. Κύριε Χόφμαν, και με το συμπάθειο δηλαδή, μήπως στη δισκοθήκη της μητέρας σας υπάρχουν τίποτα εκκλησιαστικοί δίσκοι? Πολύ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, αλλά δεν γίνεται. Έχω να πάω για breakfast. Στις 5 το απόγευμα, ήμαρτον Θεέ μου. Αυτό το ήμαρτον Θεέ μου ξαναπέστε το, γιατί με αυτά και με αυτά έχω να πάω για breakfast από τότε στο Τίφανης. Αλλά τι να πεις στην πόλη που ζούμε, πού να πας για breakfast? Στον Πυρδυρίδη? Ακούστε μόνο τη διαφορά στα σύμφωνα. Τύφανης, Βυρδυρίδης, Παναγία μου. Α, τούτα λέει. Κάντε ησυχία παρακαλώ, είμαστε στον αέρα. Φίλες και φίλοι, έφτασε η ώρα της Άννας. Δεν θέλω να ξέρεις πως εδώ και 2 μήνες είμαι συνέχεια στο σπίτι μονάχη μου. Ρε κοπελιές, τόση ώρα ακούμε το ίδιο τραγούδι συνεχώς. Ή την ίδια τραγουδίστρια, την τύχη μου την τσιριχτή? Την ίδια τραγουδίστρια. Ηρέμησε μωρό μου, βύση είναι, θα περάσει. Άλλο ένα, δεν θέλω να ξέρεις να ακούσω, δεν θέλετε να ξέρετε τι θα της κάνω. Και να ήμασταν και ο Πάριος που παίρνει 12 μύρια το βράδυ να την ανέχετε, να πεις. Αλλά στο τζάμπα, δεν λέει. Δεν μου λέτε ρε κοπελιές. Θέλετε αύριο που έχει την εκπομπή της να την κάνουμε να πάθει τη συμφόρεση? Δεν θέλω χαζά. Θέλετε? Αγαπημένοι ακροατές, φανατικοί οπαδοί της Άννας Βύση, ήρθεν η ώρα σας. Σας μιλάει η Ελλάδα Οικονόμου, όπου αποκλειστικά και μόνο παρουσιάζει τραγούδια της αγαπημένης σας Άννας Βύση. Να το κάνεις ρε. Ρε πισκιά βλωσάμι, εν τούντα συντή που σου δώκα εγώ ρε. Τι φταίω εγώ καλέ, εσύ μου το playlist και τα CD. Ευκαυτοχλίωρα ρε, ευκαυτοχλίωρα. Θα σε δάγκωνα τώρα κακομοίρη μου, αλλά είχε χάρη που πρέπει να σε ράψω εγώ μετά και δεν ξέρω αποράματα. Κύριε Παυλάτε, ευχαριστώ. Για ποιο πράγμα? Βρήκα αυτά τα CD με βυζαντινές μουσικές στο κελί μου. Ξέρω ότι εσείς τα αφήσατε. Καλή εκπομπή, κυρία Κακουδάκη. Με μπερδέψατε πάλι. Αφού εσείς είστε άθεος, γιατί το κάνατε? Η δική μου η θρησκεία, κυρία Κακουδάκη, είναι να σέβομαι τα πιστεύω του άλλου. Και το δικαίωμά του να τα εκφράζει ελεύθερα. Άντε για μας τώρα. Φίλοι, η ώρα είναι αργά. Ακούτε την Γκέτη Κολεσίδου Γκιούλμπαμπα στην καταπληκτική της εκπομπή
αυτός που περιμένω. Μια εκπομπή για αυτούς που πιστεύουν ότι τα μωρά δεν τα φέρνει ο πελαργός και νιώθουν σαν και εμένα, ανομαλομαγνήτες. Έλα, ανομαλομαγνήτη, τελείωνε. Άντε, άσε σαϊδιές, να κάνει παπίκια, ένα σοβαρός άνθρωπος. Έλα, τελείωνε, είπα σήκω. Σιγά ρε κοπελιά, μη βαράς την τύχη μου την αλογομούρα. Κατσιφάρας, κάνε παιχνίδι. Μάλιστα, κύριε Κακουδάκη. Έλα, είπαμε τελείωνε, άντε, άστε ακουστικά, μωρή. Άντε, στο κελί σου, γρήγορα. Στο κελί σου. Απα, κοίτα, θα τα γκρεμίσει όλα. Να χαθείς. Στο κελί, γρήγορα. Και τι είστε αυτή την ξεβράκωτη, για όνομα του Θεού. Έτοιμοι. Give me a minute. Take your time. Δώσε. Στο δρόμο της εκκλησίας. Μετανοείτε όσο είναι καιρός. Μετανοείτε! Διότι ήγηκε η ώρα της κρίσεως, όπου κάθε κατεργάτης θα κάτσει στον πάγκο του και όσοι αδίκησαν θα καούν στο πύρτο εξώτερον. Τι έγινε, πρακτοράκο? Δίνουμε και βήμα στην αντίδραση τώρα. Εσύ ρε Σκαρμούτσου, πώς κάνεις εκπομπή? Δεν είσαι υπέρ της δημοκρατίας? Είμαι, όταν δεν έχω άλλη επιλογή. Ποια ρουφιά να πήρε το κέτσαπ? Κύριε Κακουδάκη, τρέξτε. Ποιος σιγά ευλογημένη και κακοπομπή, τι ουρλιάζει! Πριοβόλου, βανιάει διαρρέξει την εκκλησία με κάτι σατανιστικά και κάτι σκοπόδα. Τι! Ναι, μάλλον για τελετή το πάει. Α, τώρα θα της κάνω την τελετή εγώ! Και εσύ παίζε κανονικά το playlist και θα σ' ακούω ευλογημένε. Σ' ακούω ευλογημένε, ακούς. Τρέξτε. Καλά! Παπάς, είχες και αυτή βραδιάτικα. Θα τη σκοτώσει τώρα τη δόλια. Καλά θα τις κάνει. Βρωμάει κιόλας, να ησυχάσουμε. Γυρίζω μετά τη βάρδια στη γυναίκα μου και με βάζει στον κλίβανο. Ρε εσύ Κανέλο, ναι. Δεν τρέχεις κι εσύ πίσω της. Μπας και γίνει τίποτα και την πληρώσεις εσύ. Εγώ, γιατί? Ποιος την πληρώνει πάντα? Καλά λέτε. Έλα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Παυλάτε μου. Τι καλός άνθρωπος που είστε, για όλους νοιάζεστε. Ό,τι μπορώ να κάνω. Γρήγορα, τρέξε. Χάραξε και δεν νιστάζω. Σκέφτομαι τι μου πες χθες. Άσε με να σε κοιτάζω. Κι άμα ξημερώσει ό,τι θες. Γύρισε να σ' αγκαλιάσω. Τώρα ξέρω πως δεν θες. Άσε με να σε χορτάσω. Κι άμα δύο είναι ό,τι θες. Στο τσιγάρο που κρατώ, σαν ένα μου Θεό, να μην δώσει να ξημερωθώ. Στο κορμί αυτό το τελικό, στο στόμα του φιλώ, έτσι μια ζωή θα σ' αγαπώ. Στο κορμί. Και λέγα θα δε θα. Φεύγετε. Έχουμε και σπίτια. Ξέρουμε ρε τη Ρέστη Μαβίλη. Ναι. Και ψάχνετε και μεγαλύτερο. Ναι. Ναι, εσείς δεν ξέρετε όμως ότι αυτό το τραγούδι το ζήτησα εξαιρετικά για σας από την Κακουδάκη. Ναι. Ναι. Ό,τι κατουρημένη ποδιά έχετε στη φίλη σας. Άντε καλέ. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σας. Αυτό λοιπόν είναι πολύ περίεργο. Νομίζω ότι είναι καρμικό. Ναι, ποιο? Να, κάθε φορά που ακούω ένα τραγούδι και σας το διαιρώνω, όλο πάνω μου πέφτετε. Κοίτα να δεις τώρα, μάλιστα. Ναι. Και μια και το έφερε το τραγούδι, δεν το κάνουμε το τσιγαράκι? Τώρα ξέρω πως δεν θες. Άσε με να σε χορτάσω. Και άμα ξημερώσει ό,τι θες. Στο τσιγάρο που κρατώ, στον ένα μου Θεό, να δώσει να ξημερωθώ. Στο κορμί
Καλημέρα σας χριστιανοί και χριστιανές. Άλλη μια μέρα προσφορά του Πανάγαθου ξημέρωσε για όλες σας. Άλλη μια μέρα για να δοξολογήσετε τον Κύριο ξετσίποτες. Κύριε Παυλάτε! Γεια σας, κορίτσια. Ελάτε λίγο. Δεν την αντέχουμε άλλο αυτήν. Έτσι μας πήγε όλο το βράδυ, αφού νόμιζα ότι με ψέλναν στα 40 μου. Μωρή, κύριε Παυλάτε, πώς αντέχει 10 ώρες εκπομπή? Δεν θα μάθετε καθόλου. Τίποτα. Έβαλε το τοπικό του 1453 μετά Χριστόν και πήγαινε προς τα πίσω. Και εκεί στα χαράματα το σπέσε με λίγο σπανουδάκι, αλλά μετά πάλι εκεί στο συναξάρι. Έλα, φάει. Κύριε Παυλάτε! Να σας πω! Έφτασε! Ελάτε! Λέγε. Σου βρήκα το τέλειο μέρος που δεν μπορεί να το φανταστεί κανείς. Πού? Στο γραφείο της Ντάνου. Δεν θα σε με τα καλά σου. Γιατί, παιδί μου, η Τασό απουσιάζει, κάμερες εκεί δεν υπάρχουν, οι φρουροί αφασιάζουν, μια χαρά θα κάνετε τη δουλειά σας. Άσε που είναι και κίνκι να το κάνετε στο άντρο του χειρότερου εχθρού σας. Αποκλείεται. Καρακούνι, παιδί μου. Διαταγάς. Δεν πας να μου φωνάξεις την Κορομιλάκη και τη Μιχαήλ να έρθουν εδώ να καθαρίσουν λίγο το γραφείο της κυρίας Ντάνου. Τέτοια ώρα. Γιατί έχει βρώμα ώρα. Έχετε δίκιο. Πάω. Να πας. Και αν αρνηθούν να έρθουν, να προσαχθούν εδώ βιαίως. Μάλιστα. Άκουσε και τα βρωμοκόριτσα. Μόνο άδειες και δικαιώματα ξέρουν να ζητάνε. Μάλιστα. Να σου πω, ρε παιδί, μέχρι να πας και να τις φέρεις. Δεν μου ανοίξεις εμένα την πόρτα να αρχίσω από μόνος μου έτσι ένα ρεματάκι. Μάλιστα. Μπράβο. Έβγε, παιδί μου. Έβγε και στους γονείς σου που παρέδωσα στην κοινωνία ένα τέτοιο υπάλληλο. Τούσου, παιδί μου. Άτσε το καλό. Άντε, παρά, παιδί μου. Ρε σιγάλα, τράβα πες να μου φέρουν κανένα πιάτο φαΐ. Όλη νύχτα ραδιόφωνο, όλο το πρωί τηλεόραση, έχω λυσάξει. Μάλιστα. Τι μάλιστα, ρε, άντε κουνήσου. Κύριε Παυλάτε. Κάμας. Κύριε Παυλάτε. Στο μπάνιο. Πω, σκόνη. Γέμισε από το σκόνη, πολύ σκόνη. Έλα. Σας έφερα την Κορομιλά. Η Μιχαήλ είναι άφαντη. Τι να την κάνω εγώ μόνη της την Κορομιλά. Δεν βγάζω άκρη με σας. Παρετούμε. Όχι, κύριε Παυλάτε, σας παρακαλώ, δεν θέλω να παραιτηθείτε εξαιτίας μου για μένα. Πηγαίνετε, κύριε Κορομιλά. Και θα έρθω σε λίγο να επιθεωρήσω το φαγητό. Τι έχουμε σήμερα? Κοτόπουλο ρολό. Έλος. Θα έρθω να επιθεωρήσω το κοτόπουλο ρολό. Πάμε τώρα. Έλα, τρώνε στη ζεστή κουβά. Έλα, άντε, τελείω. Όταν σας αναθέτω μια δουλειά, με τη φέρετε εις πέρας. Βοήθεια! Η μπουρρα μου θέλει να με σκοτώσει! Βρες άλλο να έχω βάρδια τώρα. Ρε, μπράβο, ωραίος ανθρώπους, πήραμε να μας φυλάνε. Κάτσε να πάρω εγώ το χρυσοκοίδι, ένα τηλέφωνο να σου δείξω εγώ. Σταμάτα, Χριστιανή μου, θα με κάψεις. Καλά, εντάξει. Δεν τον παίρνω γιατί σε συμπαθώ. Αλλά μου χρωστάς χάρη, να το ξέρεις. Εντάξει. Έλα, Παυλίνα μου. Ευχαριστώ, ρε Μπούρνοβα. Σου φέρα κοτοπουλάκι ρολό. Μόλις βγήκε από το φούρνο. Ωραία. Κάτσε μισό να πάω τουαλέτα και εσύ το νου σου στα monitors. Ό,τι είπα το δεις, να το σημειώσεις. Έννοια σου. Σημείωσέ το. Έννοια σου. There's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're sleeping, there's a camera. When you're dreaming, there's a camera. When you're talking, there's a camera. When you
When you're sleeping, there's a camera.